Σήμερα θα παίξουμε ένα πάρα πολύ γνωστό παιχνίδι και έχω σπονάρει εδώ πέρα σαν BMW είναι αυτόν, σαν BMW περιπολικών, και το παιχνίδι λέγεται Beam NG Drive. Σε αυτό που έχει πολύ καλό είναι ότι μπορείς να είναι πολύ καλό στην οδήγηση. Δεύτερον, όταν το διαλύεις, για παράδειγμα δείτε εδώ, κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ αληθινό, είναι πολύ καλό και μπορεί να είναι και από τα πιο γνωστά παιχνίδια που έχουμε παίξει ποτέ στο κανάλι. Πάμε να αρχίσουμε. Θα βάλω κανένα πιο ωραίο αμάξι. Έχω κατεβάσει και κάποια μερικά εδώ για να δούμε. Έχω κατεβάσει την Bugatti του Chiron, το Dodge, το Challenger, τη Chevrolet. Δεν θυμάμαι. Νομίζω αυτά είναι. Νομίζω θέλουμε να αρχίσουμε με ένα ηλεκτρικό. Γνωστά είναι τώρα. Σαν μίγα είναι αυτόν. Θα το πάρω. Είναι πολύ ωραίο παιχνίδι για να το παίξεις. Το μόνο κακό είναι ότι θέλει καλό υπολογιστή και να μην σου κολλάει. Έχει πολλές κάμερες. Έχει μία αυτήν εδώ που είναι με το κουμπί 2, την 3 που είναι hood, external 4, 5 που πάει και πιο μπροστά, chase που είναι λίγο παράξενο και το top down που είναι έτσι. Πάμε εδώ. Και δεν είναι μόνο αυτό το map, έχει πάρα πολλά μέρη να διαλέξεις. Εμείς για πρώτη φορά που παίζουμε, λέω να παίξουμε, να διαλύσουμε, να καταλάβετε λίγο πώς λειτουργεί το παιχνίδι και μπορεί να κάνουμε κι άλλα βίντεο αν σας αρέσει. Άμα πάει 50 από το λες και πάνω. Κάνε land. Όχι. Slow motion. Φύγε. Ωραία. Δεν πρόλαβα να το πατήσω, δεν έπρεπε. Ωραία, σπονάρω ένα, βασικά το πιο γρήγορο που έχω. Θα σπονάρω για να δούμε λίγο πόσο πιάνει. Κάθε φορά που πατάς ένα αμάξι, δεν υπάρχει μόνο ένα αμάξι, υπάρχουν πάρα πολλά. Αυτή εδώ είναι η κλασική. Εγώ θα πάρω την πιο γρήγορη για να τη δείτε μία. Εδώ πέρα είναι όλες οι Bugatti που έχουμε. Έχουμε Super Sport 300 Plus. Τα έχω δοκιμάσει όλοι νομίζω. Πάει με 308. Super Sport Extreme. Μοιάζει σαν τίτλος που θα έβαζε 5χρονο. Blue Main. Ωραία φαίνεται να είναι. Πάει 0-100 σε 2 δεύτερα. Εντάξει. Αυτό πάει σε 4 αλλά πάει με 381. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε αυτό εδώ πρώτα μια. Ο φίλος που το έφτιαξε, το έφτιαξε πάρα πολύ καλά φαίνεται. Δείτε από μέσα. Αν πατήσεις Ctrl και Q, σου βγάζει εδώ πέρα Traction Control, Lift, δεν καταλαβαίνω, Autobahn και Top Speed. Εμείς θα χρησιμοποιούμε το Top Speed. Πάμε. Δεν ξέρω που φτάνει μέχρι αυτό το μου φαίνεται ότι είναι άπειρο. Έχουμε φτάσει ήδη 200 και δεν έχουμε αρχίσει καν. Εδώ γιατί λέει μέχρι 500. Λοιπόν, το στρίβημόν του. Έχει βγάλει κεφαλάκι έξω. Μπορώ να βάλω και να μην κάνει τόσο φασαρία από πολύ ψηλά. Πάμε με 340.
Το έχω χρησιμοποιήσει μια φορά και νομίζω έχει πάει και το 300. Δεν ξέρω, θα δούμε. Τα PSI τι είναι, PSI? Γιατί να έχω PSI? Μα βάλω slow motion πως είναι. Φαίνεται σαν να πηγαίνει με 100. Θα σκοτωθεί. Υπάρχει τίποτα εδώ. Φρένο. Δεν έχει καν φρένο. Αλλά δεν έχει χάρη να πηγαίνεις με 300 και να έχει φρένο. Θέλω να δω εδώ πέρα άμα πάει πολύ γρήγορα. Μην χάνεις τον ένα. Σε παρακαλώ. Χάσαμε το ρόλο. Ωραία. Για να πάρω κανένα πιο κανονικό αμάξι. Ένα κανονικό αμάξι μπορεί να είναι ένα τέτοιο, αλλά φαίνεται βαρετά. Ας πάρω ένα τέτοιο. Με αυτό εδώ πέρα. Bastion Red Tail. Όχι περιπολικό. Ωραία φαίνεται. Ωραία. Αυτό θα δοκιμάσουμε για τώρα. Φαίνεται πιο αμάξι του δρόμου. Πιο πολύ κανονικό. Ωραία. Για να μπούμε και μία μέσα. Το BeamNG Drive, αυτό που παίζουμε τώρα, είναι ένα από τα καλύτερα αγωνιστικά παιχνίδια. Μπορούμε να κάνουμε και σενάρια, απλά τώρα παίζουμε απλά για να δούμε. Έχω και το GTA το 4. Μπορείτε να μου πείτε άμα θέλετε να κάνουμε βίντεο. Και θερμή παράκληση στην... πώς λεγότανε αυτό που είναι ένα μωράκι στην εικόνα. Τι σχόλια κάνετε ρε? Κατά ποιο κινητό? Κανείς? Επίσης τα μισά δεν τα κατάλαβα. Τι εννοείς? Τι εννοείς? Δεν καταλαβαίνω. Σε έχω διαγράψει ήδη 2 σχόλια. Μ' αρέσουν πολύ τα σχόλια από 5χρονα να ακούω είσαι μαλάκα και τέτοια. Είναι τα αγαπημένα μου φίλια. Γιατί απλά θέλουν να μειώσουν τον άλλον YouTuber. Έχεις κάνει 2 βίντεο εκεί πέρα με Fiji? Νομίζω ότι είσαι. Επίσης, εσείς μισείτε το YouTube Shorts ή όχι? Εγώ τα απεχθάνομαι. Παίζει να έχω δει 1-2 φορές απλά για να δω τι είναι. Αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι φτιάχνουν, όποιος και να είναι, θα έχει ανεβάσει τουλάχιστον ένα βίντεο στο YouTube απλά για να πάρει λίγες προβολές. Απλά δουλεύει. Όχι πέρα, όχι. Θα συνεχίσουμε να παίζουμε μετά με αυτό. Εδώ πέρα τι είναι αυτό? Για να δω από εδώ πέρα. Φαίνεται τίποτα. Εδώ έχει πισίνα. Τι είναι αυτό? Όχι. Λοιπόν, πηγαίνουμε με 90 χιλιόμετρα την ώρα, μια χαρά είναι. Ωραία, τώρα θα περάσουμε από εδώ. Εδώ είναι off-road. Μπορεί ένα περιπολικό να πάει off-road με 30 τουλάχιστον. Δεν νομίζω, έγινε λιώμα. Λοιπόν, για να πάρω κάτι λίγο πιο γρήγορο. Με το G κάνεις pause, μάλιστα παιχνίδι. Ωραία, θα πάρω ένα... Τι να πάρουμε? Αυτό είναι ηλεκτρικό? Κάτσε να δω. Όχι. Λοιπόν, ξέρω ένα ηλεκτρικό που είναι σίγουρα. Το δοκιμάσαμε πριν. Έχω κατεβάσει και την McLaren, πώς το είπα έτσι, αλλά κάνει πολύ φασαρία και δεν θα με ακούτε. Οπότε είμαι σίγουρος ότι αυτό θα είναι πολύ καλό. The Mantis. Ωραία. 1980-1989. Μάλιστα. Ελπίζω να είναι αρκετά καλό και να μην στρίβει όπου να είναι. Δεν είναι μπάγκι.
τιμόνι τι έχει πάθει. Δεν στρίβει. Δεν στο κοντάρω εδώ. Οι άνθρωποι που έφτιαξαν αυτό το παιχνίδι δεν ξέρω πόσα χρόνια το δούλευαν πριν το πουλήσουνε. Αλλά είναι πολύ καλό. Καταρχάς αυτό σπάει. Φαίνεται πολύ πλασικό. Τίποτα. Μπορείς να έχεις φύγει μέχρι εκεί έτσι που έπεσε σαν καρπούζι, αλλά μια χαρά είσαι ρε. Σας το είπα, από εδώ και πέρα θα έρχονται πιο πολλά βίντεο. Έφταιγε κάτι που είχε πάθει, νομίζω είχε πολύ λίγο χώρο υπολογιστής. Ωραία, έχουμε άλλο λίγο χρόνο, άλλα 2 λεπτά. Οπότε για να τεστάρω εδώ πέρα. Α, ωραία, θα πάει αυτό. Ήρθε η ώρα να πετάξουμε. Πέτα. Η βλακή αυτή πάει με 110. Πρόλαβε ρε. Τι ακούστηκε έτσι? Σαν κάποιος να έκλεισε. Ωραία, πάμε από εδώ κάτω, περνάει. Όχι, δεν περνάει. Όχι. Να το πάλι, ο ίδιος σύγκρις. Λοιπόν, θέλουμε εδώ από first person. Εδώ είναι, εδώ. Εδώ. Μια χαρά είναι. Το Max είναι μια χαρά. Το έχει φύγει. Ξεκαπνίζει. Η θέση έχει μπει κάτω από τον κόσμο. Ωραία, μια χαρά πάει. Το αγροτικό. Μου φαίνεται αυτό θα βάλω και thumbnail. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε με το BeamNG Drive. Δεν ξέρω καν πως πέρασαν. 12 λεπτά πέρασαν. Και σας τελειώνω με αυτήν εδώ την ωραία έκρηξη. Έλα, πού είναι? Ωραία. Τα λέμε.